Λοιπόν, τώρα πάραμε τη φίλο τηλέφωνο, Νίκο τη λένε, και έχει μπάρα αυτό στο κορυνταλό. Τι ελέφαντας. Ναι. Ω φίλε. Ποιος είναι? Έλα, με ακούς? Ναι, ποιος είναι? Έλα, εσύ δεν είσαι που έχει το ελέφαντα στην κορυνταλό, το μαγαζί? Πλάζαμαν. Δεν καμιέσαι ρε, τι το μαλάκα. Τι είναι αυτή ρε. Κατευθείαν σε κατάλαβα. Μ' αρέσει που είπαμε. Ναι ρε εσύ, μ' αρέσει που του είπα τον Κυριακάκη να μην ξέρει ρε μαλάκα, έλεος. Έχω δει όλα τα βίντεο να Μαλάκα, έχουμε κάνει εδώ πέρα προετοιμασία τρελή. Μου λέει πάρτονε να κλάσουμε, δεν θα σε καταλάβει και στο είπε ρε, στο είχε πει. Στο είχε πει ρε εσύ ότι θα πάρω. Γελάει ακόμα μαλάκα. Στο είχε πει ότι θα πάρω ρε. Τι. Στο είχε πει ότι θα πάρω. Όχι. Μαλάκα, από χτες μιλάω μαζί του και του λέω δώσε μου κανένα τηλέφωνο να πάρω και μου λέει πάρε αυτόν που έχει τον ελέφαντα και πες του μου λέει. Σήμερα μόνο είδα 4-5 βιντεάκια με δουλεύει. Μαλάκα μας γάμισε τώρα, πρέπει να βρούμε άλλο να πάρουμε τηλέφωνο. Καλά ρε φιλάτε, θα έρθω να πιούμε κανένα ποτό ρε έτσι κάτω στην κορυνταλό ρε τώρα. Με την καλασνικόφα θα. Θα την πάρω ρε έτσι την καλάς μαζί ρε, γίνει της πουτάνας ρε. Τα λέμε ρε, έλα, καλή δουλειά. Φιλιά, τα λέμε.